Στο 23, κυρίες και κύριοι, τα κορίτσια εκεί στο Next Top Model, πόσες φορές άραγε μπορεί να χαρεί κάποιος με την πληροφορία ότι θα κερδίσει 1.000 ευρώ σε Swarovski κοσμήματα? Πόσες φορές δηλαδή μπορεί να χαρεί και να νιώθει έκπληξη για αυτό? Έκπληξη επίσης από αυτήν την ίδια πληροφορία. Υπάρχει όμως και ένα πάρα πολύ ωραίο έπαθλο για αυτή τη δοκιμασία. Το κορίτσι που θα κερδίσει εντυπώσεις θα κερδίσει κοσμήματα αξίας 1.000 ευρώ από τον Νίκο Swarovski. Η νικήτρια είναι η Συντορέλα. Μπορείς να διαλέξεις μία φίλη σου, η οποία θα κερδίσει και εκείνη κοσμήματα αξίας 1.000 ευρώ από τη Swarovski. Από εμάς έχετε κερδίσει κοσμήματα αξίας 1.000 ευρώ η κάθε μία. Μπορείτε να πάρετε ό,τι θέλετε. Πλάκα μας κάνετε. Καταλαβαίνετε τι γίνεται. Γι' αυτό είναι πάντα χαρούμενα τα Next Top Model. Έχουν μνήμη χρυσόψαρου και βιώνουν το γεγονός, τη χαρά κάθε φορά σαν να είναι πρώτη φορά. Ή ψάχνουν ευκαιρία για να τη σήριξουν. Δεν υπάρχει άλλη εξήγηση. Ένα από τα δύο πρέπει να συμβαίνει.